πολύ σήμερα, αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο για εμάς. Όπως ξέρετε, κινηματογραφούμε τις εκδηλώσεις μας. Είναι πολύ σημαντικό, το έχετε καταλάβει όσοι είστε μέλη του Συλλόγου. Όσοι δεν είστε, μπορείτε αν θέλετε να γίνετε. Να έχουμε κινηματογράφηση, να μένουν αυτά. Θεωρούμε ότι οι εκδηλώσεις που γίνονται έχουν ενδιαφέρον το οποίο διατηρείται. Άρα υπάρχει κινηματογράφηση, υπάρχει πλέον το κανάλι του Συλλόγου στο YouTube, οπότε και αυτή η διάλεξη και οι υπόλοιπες παραμένουν προσβάσιμες. Τώρα, είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε τον Ηλία τον Κολοβό. Από πέρσι, τέτοια εποχή, σχεδιάζαμε αυτή τη διάλεξη. Για διάφορους λόγους δεν είχε προκύψει. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είναι εδώ. Ήρθα από την Αθήνα ειδικά για αυτή την εκδήλωση, έτσι εδώ στις Αιγές. Θα μας μιλήσει για μια ανακάλυψη στον κάμπο των Γενιτσών. Πολύ ενδιαφέρον που είμαστε στις Αιγές. Θα μιλήσουμε για τα Γενιτσά, τη μνήμη του Αλεξάνδρου, τη μνήμη της Πέλλας. Οπότε θεωρώ ότι είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον και πραγματικά περιμένουμε την ομιλία σου, Ηλία. Τώρα, πριν ξεκινήσει η ομιλία, κάποια βασικά στοιχεία για τον ομιλητή. Ο Ηλίας Κολοβός είναι διευθυντής ερευνών στο Ινστιτούτο Ιστορικών Ερευνών του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών. Το αντικείμενό του είναι η Οθωμανική Ιστορία, στο οποίο εντάσσεται και η σημερινή ομιλία. Για περισσότερα από 20 χρόνια ήταν καθηγητής στην Κρήτη, στο Πανεπιστήμιο Ρεθύμνου και μάλιστα έχει διατελέσει και πρόεδρος του τμήματος για 2 χρόνια, 22 με 24. Στο μεταπτυχιακό της Οθωμανικής Ιστορίας ήταν επίσης διευθυντής, άρα έχει εργαστεί από πολλά πόστα και η έρευνά του εκτείνεται στον χρόνο, έχει πολλές συνεργασίες, δηλαδή έχει μια εξωστρέφεια ως ερευνητής και με Έλληνες και με ξένους συναδέλφους. Και ειδικά για αυτό το αντικείμενο, όπως καταλαβαίνετε, η Οθωμανική Ιστορία δεν μπορείς να το δεις μόνο με τις πηγές στον ελλαδικό χώρο, στον οποίο η Ηλίας κυρίως επικεντρώνεται, πρέπει να πας και παραέξω. Πρέπει να δεις και την πλευρά και τα κατάστοιχα τα Οθωμανικά και όλες τις πηγές που έχεις. Άρα ενδιαφέρεται και όπως για τους περιηγητές, τις αφηγήσεις των περιηγητών όπως ο Τσελεμπή, αλλά και τα μνημεία τα ίδια και τα αρχεία. Τα αρχεία είναι πολύ σημαντικά, είναι κάτι που στην Ελλάδα δεν το ξέρουμε τόσο. Υπάρχουν εκατομμύρια έγγραφα από την Οθωμανική περίοδο. Αυτό το κράτος, το Οθωμανικό κράτος, είχε μια διοίκηση που ήταν πολύ οργανωμένη. Και από όσο ξέρω, δεν είμαι ειδικός στην περίοδο, αλλά έχει γίνει σοβαρή δουλειά τα τελευταία χρόνια και με Τούρκους συναδέλφους και με άλλους ερευνητές. Και υπάρχει δουλειά για πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, τεράστιος πλούτος που μας δίνει ακριβώς πολλά στοιχεία κοινωνικής και πολιτισμικής ιστορίας. Τα ενδιαφέροντα του Ηλία, λοιπόν, είναι ευρεία, περιλαμβάνουν τη μεσογειακή οικονομική ιστορία, την ιστορία των νησιωτικών κόσμων, έχει ασχοληθεί ιδιαίτερα και με τη Λευκάδα, την ιστορία των μεθορίων και της υπαίθρου και την κληρονομιά στον χώρο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και τις διαφορετικές οπτικές αυτή την δύσκολη κληρονομιά. Έχει δημοσιεύσει περισσότερα από 80 άρθρα και έχει επιμεληθεί, είτε ο ίδιος έχει γράψει, έχει επιμεληθεί και είναι συνεπιμελητής σε περισσότερα από 20 βιβλία. Τα 2 τελευταία βιβλία, το ένα είναι στους καιρούς των Σουλτάνων, είναι του 23, έχει ανατυπωθεί. Είναι ένα μικρό βιβλίο, όπως βλέπετε, αλλά έχει πολλή πληροφορία μέσα για όποιον θέλει να πληροφορηθεί για την Οθωμανική περίοδο στον ελλαδικό χώρο. Και ένα δεύτερο που αφορά τα μνημεία. Οθωμανικά μνημεία στην Ελλάδα, κληρονομιές υπό διαπραγμάτευση, είναι συνυπηρετής μαζί με τον Γιώργο Τοβάλη και τον Παναγιώτη Πούλο. Και ακριβώς έχουν και οι στάτεις, έχουν περιπτώσεις μνημείων τα οποία πλέον έχουν μελετηθεί, κάποια έχουν αποκατασταθεί και ακριβώς πώς αυτά ξανάρχονται στο φως. Και τι σημαίνει για μας σήμερα. Οπότε αυτό έχει και πολλά στοιχεία για την αρχαιολογία στην Ελλάδα, τα Οθωμανικά μνημεία, σε πολλές περιοχές της Ελλάδας. Να πω κλείνοντας, για να μην σας κουράσω, όπως ξέρετε και η Φορεία Αρχαιοτήτων Μαθίας τα τελευταία χρόνια έχει πολύ σημαντικό έργο στην αναστήλωση μνημείων. Σύντομα, όπως έχετε ακούσει και στην προηγούμενη εκδήλωση, θα ανοίξουν και τα δίδυμα Οθωμανικά λουτρά και το Ορτάτζαμί. Ξεκίνησαν τα έργα αυτά με την Αγγελική ως έφορο, την πρόεδρο του συλλόγου μας, και ολοκληρώθηκαν με την αναπληρώτρια έφορο, την Δόκτωρ Γεωργία Στρατούλη. Οπότε υπάρχει συνέχεια σε αυτό και πλέον αυτά τα μνημεία θα αποδοθούν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Η Βέρεια έχει αυτή τη κληρονομιά και την Βυζαντινή και την Οθωμανική και τα εβραϊκά μνημεία. Οπότε είναι πολύ σημαντικό ότι κάποιος ερχόμενος εδώ βρίσκει κάτι που βρίσκει σπάνια σε μια ελληνική πόλη, μνημεία αναστηλωμένα, μελετημένα σε πολύ καλή κατάσταση, τα οποία γίνονται προσβάσιμα. Έτσι. Και για να κλείσω, και ο Σύλλογος, όπως ξέρετε, το 2015 που ξεκίνησε, έχει κάνει πολλές ομιλίες για αυτά τα χρόνια, για τα Οθωμανικά δηλαδή, και η προηγούμενη ήταν της Δικοπούλου της Ιόλης για τα Χαμάμ. Και από το 2015 και με τα μέλη του Δουσού και με τον Γιώργο Τολιόλιο που είναι και εδώ παρόν, ξέρουμε ότι πάρα πολλές ομιλίες μας πάνε και στα νεότερα χρόνια, παρότι είμαστε στις Αιγές, την πρώτη πρωτεύουσα, το Λίκνο των Μακεδόνων. Όπως έχετε καταλάβει, τα ενδιαφέροντα αυτού του συλλόγου και για το Μουσείο των Αιγών και το δίκτυό του είναι ευρύτερα, έτσι.
Άρα προσπαθούμε να έχουμε πολύπλευρη εκπροσώπηση και είμαστε πολύ χαρούμενοι που και αυτό που κάνουμε σήμερα ενώνει την αρχαιότητα και τη μνήμη των Μακεδόνων μαζί με την Οθωμανική κληρονομιά. Αυτά, σας ευχαριστούμε πολύ, θα καλέσω τώρα τον Ηλία και είμαστε πολύ χαρούμενοι που είσαι εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Τάσο το Κακαμανούδη για αυτή την προσφώνηση. Το Μουσείο, το Πολυκεντρικό Μουσείο Εργών, το Σύλλογο, τους φίλους για την πολύ ευγενική πρόσκληση που μου δίνει την ευκαιρία να είμαι μαζί σας απόψε. Σας ευχαριστώ εκ των προτέρων όλους σας για να κάνω αυτή την παρουσίαση και ελπίζω να συζητήσουμε κιόλας μαζί για αυτά που θα σας παρουσιάσω. Στη διάλεξη αυτή σας παρουσιάζω μια άγνωστη έως σήμερα βιβλιογραφικά, αν και δημοσιευμένη, τυχαία ανακάλυψη ενός αρχαιολογικού θησαυρού στον κάβο των Γιαννιτσών, η οποία χρονολογείται στα τελευταία χρόνια της βασιλείας του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπή, το έτος 1565, σύμφωνα με αυτή την καταχώρηση, δημοσιευμένη καταχώρηση που βλέπετε στα κατάστοιχα των συνεδριάσεων του Οθωμανικού Αυτοκρατορικού Διβανιού, το Συμβούλιο της Κυβέρνησης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτή είναι το πανομοιότυπο της μιας καταχώρησης η οποία έχει δημοσιευτεί σε ένα βιβλίο που έχει εκδοθεί στα τουρκικά και θα σας μιλήσω για το περιεχόμενό της. Είναι γραμμένη στα οθωμανικά τουρκικά, δηλαδή στην τουρκική γλώσσα με αραβικούς χαρακτήρες και αυτή είναι η ειδικότητά μου, δηλαδή να διαβάζω αυτή τη γραφή. Τι μας λέει λοιπόν αυτό το κείμενο? Ότι λίγο νωρίτερα από την ημερομηνία που φέρει στην τελευταία σειρά, δηλαδή λίγο νωρίτερα από τις 10 του Μαΐου του 1565, όταν το θέμα συζητήθηκε στο Αυτοκρατορικό Διβάν και καταχωρίστηκε σε αυτό το κατάστοιχο, σε αυτή την καταγραφή, 3 χριστιανοί άνδρες, ονόματι Μπρόνταν, Στάλ και Νικόλα, έσκαβαν ένα αυλάκι γύρω από ένα καλλιεργήσιμο χωράφι στο χωριό Γκιότσερι. Όταν χτύπησαν πάνω σε μάρμαρο, μερμέρ στα τουρκικά η λέξη είναι ίδια. Το χωράφι ανήκε, σύμφωνα με την καταχώρηση, στον Μευλανά Αλή, τον καδί, δηλαδή τον δικαστή, της πόλης Γενή-Σεχήρ, της σημερινής Λάρισσας, δηλαδή στη Θεσσαλία. Οι έρευνες επεκτάθηκαν και στο γειτονικό χωράφι που ανήκε στο Σπαχί, δηλαδή στον άνδρα του Ιππικού, Κιουτσούκ Αλή, ο οποίος έσπευσε να συνεχίσει την ανασκαφή μαζί με τον χριστιανό συνέτερό του και 2 αδέλφια από τον Γκιότσερι, τον Στόικο και τον Πέτκο, γιους του Μπόζικ. Μαζί ανέσκαψαν αυτό το οποίο στην επιστολή του διοικητή της Θεσσαλονίκης προς το Αυτοκρατορικό Συμβούλιο στην Κωνσταντινούπολη που παράγεται σε αυτή την καταχώρηση, περιγράφεται με τη λέξη περσικής προέλευσης γκούρχανε, δηλαδή ας πούμε μαυσολείο, για να μην δώσουμε ένα πιο συγκεκριμένο περιεχόμενο σε αυτό το έβριμα. Πού βρισκόταν το Γκιότσερι? Το χωριό βρισκόταν στη δικαστική περιφέρεια της Θεσσαλονίκης, που μας το λέει καταχώρηση. Δεν υπάρχει πλέον. Ωστόσο, το εντόπισα στα οθωμανικά κατάστοιχα, σε μια άλλη κατηγορία πηγών, ήδη από τον 15ο αιώνα, ως ένα από τα 6 χωριά του βακουφιού του Ισά Μπεκ, γιου του Ευρενός Μπεκ, του ιδρυτή δηλαδή της πόλης των σημερινών Γιαννιτσών, Γενιτζέη Βαντάρ, κοντά στη Θεσσαλονίκη. Τα 6 χωριά ήταν τα εξής: Γκιότσερι, Καρεντζή, Τουρχαλού ή Σοουτλού, Αλάκη-Λισέ, Τσιγάροβα και Ρουμάνοβα. Το μεγαλύτερο από αυτά ήταν το Αλάκη-Λισέ. Η λέξη, το τοπονύμιο σημαίνει στα τουρκικά πολύχρωμη εκκλησία, ένα χριστιανικό χωριό που το 1568
καταγράφεται με 128 νοικοκυριά, 79 άγαμους και 15 χήρες. Το Αλάκι Λυσέ ταυτίζεται επίσης με το ελληνικό τοπονύμιο Άγιοι Απόστολοι, το σλαβικό Ποστόν και αργότερα μετονομάστηκε σε Παλαιά Πέλα. Οι χωρικοί που καλλιεργούσαν τα χωράφια και που συμμετείχαν στην ανασκαφή του 1565 είναι προφανές ότι προέρχονταν από το Αλάκι Λυσέ. Τα ονόματα Μπρόνταν, Στάλ, Νικόλα, Στόικο και Πέτκο εμφανίζονται πολλές φορές στο Οθωμανικό κατάστοιχο του 1568 μεταξύ των κατοίκων αυτού του χωριού. Δεδομένου ότι το Γκιόξερι βρισκόταν κοντά στην αρχαία Πέλα, το γεγονός ότι το κτίσμα ήταν από μάρμαρο και όπως θα δούμε περιείχε και θησαυρό από χρυσά αντικείμενα, καθιστά σχεδόν βέβαιο ότι πρόκειται για κατασκευή της αρχαιότητας. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε την ακριβή μορφή του γκούρχανε, του μαυσολείου. Ωστόσο, υπάρχουν διάφορες πιθανότητες που μπορούμε να συζητήσουμε. Για παράδειγμα, ο λεγόμενος μακεδονικός τάφος του Μακρύλη Μπέη, ένας ελληνιστικός τύμβος στο Λαγκαδά στην αρχαία Ελληνική που ανασκάφηκε το 1910 από το Μακρύλη Μπέη που ήταν μετά τον Οσμάν Χαμίδη Μπέη ο δεύτερος διευθυντής του Αρχαιολογικού Μουσείου Κωνσταντινούπολης και στη συνέχεια ο πρώτος διευθυντής του Μουσείου Μπενάκη στην Αθήνα, μετά το 1930, τον έφερε ο Μπενάκης από την Κωνσταντινούπολη. Ο τάφος αυτός, βλέπετε την ανακάλυψή του, είχε μαρμάρινη πόρτα και μαρμάρινη σαρκοφάγο. Ο Μακρύλης Μπέης, μάλιστα, χρησιμοποιεί το όνομα Μπέης γι' αυτό, ενώ για τον Ευρενό το όνομα Μπέκ, γιατί η προφορά στο μεταξύ έχει αλλάξει τον 17ο αιώνα. Οι παλιοί Μπέιτες λεγόντουσαν Μπέκ, οι νεότεροι Μπέι. Ο Μακρύλης Μπέης μετέφερε τη μαρμάρινη θύρα από τον τάφο στο Λαγκαδά, στο Βερβαίνο, όπως το λέγαμε παλιότερα, στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Κωνσταντινούπολης, όπου ήταν διευθυντής, όπου εκτίθεται σήμερα μια μαρμάρινη επιτύμβια στήλη, αυτή που βλέπετε προς τα δεξιά, με προέλευση στον κατάλογο Γενιτζέη Βαρντάρ, δηλαδή την Πέλα προφανώς, και έχουν εντοπιστεί επίσης ακόμα δύο επιτύμβιες στήλες που δεν εκτίθεται, αλλά είναι στον κατάλογο του Μουσείου από τους συναδέλφους μου στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών. Οι πόρτες των λεγόμενων μακεδονικών τάφων κατασκευάζονταν εν μέρη ή εξ ολοκλήρου από μάρμαρο. Είναι λοιπόν πιθανό οι αγρότες να χτύπησαν αρχικά σε μαρμάρινη πόρατα τάφο. Αλλά όχι απαραίτητο. Δεν είναι επίσης απίθανο η αναφορά στο μάρμαρο της πηγής να αφορά τον ασβεστόλιθο των προσώψεων των τάφων. Επιπλέον, τύποι τάφων που έχουν εντοπιστεί στην αρχαία Πέλα περιλαμβάνουν και κτιστούς κυβωτιόσχημους τάφους. Δεν μπορούμε να ξέρουμε αν ήταν κάτι τόσο μεγάλο ή κάτι μικρότερο, το Γκούρχανε του 1565. Η είδηση διαδόθηκε γρήγορα την άνοιξη του 1565 και αξιωματούχοι από τη Θεσσαλονίκη και την Κωνσταντινούπολη έφτασαν στον χώρο. Καταστοιχώθηκαν διάφορα αντικείμενα, μεταξύ των οποίων χρυσά περιδέρεα με πολύτιμους λίθους και δήματα με χρυσή κλωστή, 5 χρυσά δαχτυλίδια αριθμημένα με πολύτιμες πέτρες και άλλα, σύμφωνα με την καταχώρηση, πολύτιμα μέτρα. Ο θησαυρός, ορισμένα τα οποία είναι δύσκολο, θα μπορούσαμε ίσως να τα βρούμε στους καταλόγους του Αρχαιολογικού Μουσείου της Κωνσταντινούπολης. Αλλά ο κατάλογος είναι του 1910, δεν έχουμε νεότερο. Ο θησαυρός στάλθηκε στο Σαντζάκρι του διοικητή δηλαδή της Θεσσαλονίκης και από εκεί μεταφέρθηκε στο παλαιό παλάτι της Κωνσταντινούπολης που βρισκόταν στη μέση της πόλης, όπου φυλάσσονταν πολύτιμα μέταλλα. Το παλάτι αυτό το είχε χτίσει ο Σουλτάνος Μεχμέτ, ο δεύτερος οπορθητής, πριν φτιάξει το καινούργιο του παλάτι, που είναι και το σημερινό το παλάτι του Τόπκαπη, και στη συνέχεια το χρησιμοποιούσε αρχικά για το χαρέμι του και στη συνέχεια για τη φύλαξη των πολύτιμων μετάλλων. Οι θαμμένοι θησαυροί
είχαν πάντα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την οικονομική, αισθητική ή ακόμα και για τη μαγική τους αξία. Σύμφωνα με τον νόμο, οτιδήποτε προερχόταν από τη γη, από το υπέδαφος, ανήκε στο Σουλτάνο. Για τον λόγο αυτό, ήταν απαραίτητο να καταγραφούν με ακρίβεια και το κάνει αυτό αυτή η μικρή καταχώρηση που είδατε. Έστω μικρή, δεν είναι μια πολυσέλιδη έκθεση ανασκαφής όπως σήμερα, αλλά είναι μια πρώτη καταγραφή. Ποιος το βρήκε, το καταγράφει, τι ακριβώς βρέθηκε, κατάλογος, πού ακριβώς εντοπίστηκε. Η αναφορά για τον Γκιότσερη καταγράφει τα ονόματα των ανασκαφέων και εμπλέκει διάφορους αξιωματούχους. Τον Καδί, τον Σπαχί, τον Σατζάκπι, το Αυτοκρατορικό Συμβούλιο και τον ίδιο του Σουλτάνου. Ο Σουλτάνος Σουλεϊμάν, ο Μεγαλοπρεπής και το Συμβούλιο διέταξαν να συνεχιστούν οι ανασκαφές υπό αυστηρό αυτοκρατορικό έλεγχο. Προφανώς για να αποτραπούν παράνομες ανασκαφές για θησαυρούς στα ερείπια της αρχαίας Πέλλας. Η ανακάλυψη συνέπεσε με μια περίοδο μεγάλων οικοδομικών έργων των Οθωμανών. Την περίοδο αυτή χτίστηκαν το συγκρότημα Σουλεϊμανίγε στην Κωνσταντινούπολη, το πιο εντυπωσιακό τζάμι και σήμερα στην Κωνσταντινούπολη, το βλέπετε εδώ σε ένα μοντέλο ή ένα έκθεμα στη διάρκεια μιας παρέλασης στον υπόδρομο, μπροστά από το, σήμερα είναι το παλάτι του Ιμπραήμ, του Νταμάτι Ιμπραήμ Πασά, όπου ήταν το κιόσκημα που ο Σουλτάνος παρακολουθούσε την παρέλαση. Την ίδια εποχή χτίστηκε επίσης το Σελιμιγέ στην Αδριανούπολη, το θεωρούμενο και το αριστούργημα του Σινάν και της Οθωμανικής αρχιτεκτονικής λόγω της κομψότητάς του, των λεπτών γραμμών του, αλλά και το Μουρατιγέ στη Μαγνησία, τη Μάγνησα. Ο αρχιτέκτονας Σινάν, που τον βλέπετε ίσως εδώ σε μια μικρογραφία να κρατάει το χάρακα με το βύχι ως αρχιτέκτονας, το σύμβολο της τέχνης του, στη διάρκεια της θεμελίωσης μιας κατασκευής, χρησιμοποίησε πλήθος αρχαίων κοιώνων από προϊσλαμικούς ναούς και εκκλησίες. Τα οθωμανικά έγγραφα αυτής της εποχής έχουν μελετηθεί από πολύ καλούς Τούρκους συναδέλφους. Υπήρχε ένα πραγματικό κυνήγι μαρμάρων. Δηλαδή ασχολούνται πάρα πολύ, ψάχνουν μάρμαρα για να τα φέρουν, να τα βάλουν στα τζαμιά, στα μεγάλα τζαμιά που χτίζονται. Στην αυτοβιογραφία του Σινάν αναφέρει ότι έφερε κύονες από την Αλεξάνδρεια, τον Μπάρμπεκ, που ίσως το ακούτε αυτές τις φορές στο Λίβανο, την Αραβία και άλλα μέρη. Τουλάχιστον από τα μέσα του 18ου αιώνα, τα χωριά της περιοχής είχαν προσελκύσει το ενδιαφέρον λογίων και περιηγητών, οι οποίοι αναζητούσαν υλικά κατάλοιπα του αρχαίου κόσμου. Ωστόσο, τα τοπονύμια αποτελούσαν σημαντικό εμπόδιο. Είχαν αλλάξει πολλές φορές και η αντιστοίχηση των αρχαίων ελληνικών τοπονυμίων, γνωστών από τις αρχαίες πηγές, με συγκεκριμένες τοποθεσίες στο πεδίο, ήταν, και σε κάποιες φορές συνεχίζει και σήμερα να είναι, μια επίπονη και συχνά υποθετική διαδικασία. Ο Λόγιος Μελέτιος Μητροπολίτης Αθηνών, για παράδειγμα, στην γεωγραφία παλαιά και νέα του, που εκδίδεται στη Βενετία το 1728, αναφέρει ότι υπήρχαν δύο απόψεις για τη θέση της αρχαίας Πέλλας. Πρώτον, στα Γιαννιτζά και δεύτερον, σε μια κοντινή τοποθεσία που λεγόταν τα Παλάτια. Το όνομα αυτό συμφωνεί με τη διαδεδομένη συνήθεια της μεσαιωνικής και πρώιμης νεότερης τοπονυμίας, τόσο στην ελληνική όσο και στην αραβική και αργότερα και στην οθωμανική παράδοση, να χαρακτηρίζονται αρχαία ερείπια, των οποίων η ιστορία έχει πλέον λησμονηθεί ως παλάτια. Εξού και τα παλατίτσια, στην περίπτωση των εγών. Στην προκειμένη περίπτωση δεν θα ήταν παράξενο αν το ελληνιστικό ανάκτορο της Πέλλας είχε αφήσει κάποιο ίχνος στην αμυδρή συλλογική μνήμη. Μια πιθανή ερμηνεία είναι ότι ακόμη κι αν η ιστορική σημασία της αρχαίας Πέλλας είχε ξεχαστεί στην περιοχή των Γιάννητσων, τα άφθονα αρχαία ερείπια ενέπνευσαν την ιδέα ότι οι αρχαία παλάτια βρίσκονταν θαμμένα κάτω από το έδαφος. Ο Φρανσουά Πουκβίλ επισκέφθηκε το χωριό Αλάχ Κιλισά, όπως το καταγράφει, ή Παλατίτσια,
και περιέγραψε ένα τοπίο γεμάτο τάφους και επιγραφές. Χαρακτήρισε μάλιστα το χώρο πολύτιμο ορυχείο αρχαιοτήτων. Άλλοι ταξιδιώτες, όπως ο Κουζινερή, υποστήριξαν ότι μεγάλο μέρος των υλικών της αρχαίας Πέλλας χρησιμοποιήθηκε για την κατασκευή της πόλης των Γενιτσών. Ταξιδεύοντας τη δεκαετία του 1820, ο Βαρόνος Φελίξ ντε Μποζούρ κατέληξε στο συμπέρασμα ότι τα ερείπια της αρχαίας Πέλλας αποτέλεσαν το λατομείο, έτσι το γράφει, από το οποίο δημιουργήθηκαν τα Γιάννητσά. Είναι όμως ο αρχαιολόγος Αλφρέντ ντε Λακουλόνς, μέλος της νεοσύστατης ακόμα γαλλικής σχολής Αθηνών, της École Française d'Athènes, κατέγραψε το 1855 ότι τα ερείπια της Πέλλας βρίσκονταν διάσπαρτα σε πολλά χωριά της περιοχής και ότι περισσότερα από 20 χωριά είχαν χτιστεί με υλικά από την αρχαία πόλη. Παρατηρεί, δεν είναι μόνο, γράφει, στους Αγίους Αποστόλους, όπου συναντά κανείς τα ερείπια της αρχαίας Πέλλας, το Αλάκυλισε δηλαδή, αλλά και σε όλα τα γειτονικά χωριά, στο Σαριλί, στο Κοφάλο, στο Μποσάισι, στο Πέτροπο, έχω βάλει δίπλα τα σημερινά ονόματα, στο Τσαουσλί, στο Αγάλαχρη, στα κημητήρια, στις εκκλησίες και στους τοίχους των σπιτιών, ανακαλύπτει κανείς θράσματα που κάποτε ανήκαν ξεκάθαρα στη Μακεδονική πρωτεύουσα. Περισσότερα από 20 χωριά και μία κομμόπολη έχουν χτιστεί με τα κατάλοιπά της. Είναι λοιπόν παράξενο που η ίδια έχει διατηρήσει, η Πέλλα εννοεί, η αρχαία Πέλλα, τόσο λίγα ίχνη της παλιάς της εφημερίας. Για τον Τελακουλόνς δεν υπήρχε καμία αμφιβολία ότι το Γενιτσέι Βαρντάρ, που ιδρύθηκε από τον Οθωμανό κατακτητή των Βαλκανίων Γαζί Ευρενός Μπεκ, κατασκευάστηκε με υλικό από τη γειτονική αρχαία Πέλλα, η οποία πήγε μόλις 50 λεπτά διαδρομής, όπως είχε καταγράψει με ακρίβεια ο Βίλιαμ Μάρτιν Λικ λίγο νωρίτερα. Ο ιδρυτής των Γιάννητσών, ο Ευρενός Μπεκ, και χρησιμοποιώ και τον τίτλο του την προφορά της εποχής του, ήταν ένας δυναμικός Ούτσμπεκ, άρχοντας των συνόρων της Μεθορίου, ο οποίος κατέκτησε μεγάλο μέρος των Βαλκανίων για λογαριασμό των Οθωμανών Σουλτάνων. Ήταν γνωστός τόσο ως Γαζής, πολεμιστής για την Ισλαμική πίστη, όσο και ως Χατζής, προσκυνητής δηλαδή, τίτλο που πήρε μετά το προσκύνημά του το ταξίδι του στη Μέκα και στη Μεδίνα, τις ιερές πόλεις του Ισλάμ. Το όνομά του συνδέθηκε σχεδόν με κάθε σημαντική Οθωμανική κατάκτηση από τη Θράκη ως την Πελοπόννησο. Οι Χίθ Λάουρι και οι Ισμαήλ Ερνουσάν έχουν αποκαλέσει τον Χατζή ή Γκαζί Ευρενός Μπεκ και την οικογένειά του ως τη δεύτερη τη τάξη οικογένεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό ότι μετά την καταστροφή του Οθωμανικού οίκου στη μάχη της Άγκυρας του 1402 από τα στρατεύματα του επελάβνοντα τα Μελάνου, ήταν ο Ευρενός, ο οποίος αντιτάχθηκε στην παραχώρηση των δύσκολα κατακτημένων, με αίμα κατακτημένων εδαφών των Βαλκανίων, στους Βυζαντινούς και στους Βενετούς, τα οποία τους παρέδωσε ο Σουλεϊμάν Τσελιμπή, ένας από τους γιους του Βαγιαζή, του πρώτου, τον οποίο εκτέλεσε ο Ταμερλάνος. Ο Ευρενός είπε, όχι, δεν μπορείς να δώσεις αυτά τα εδάφη, τα έχουμε κατακτήσει εμείς, σύμφωνα με τη μαρτυρία του Βενετού διαπραγματευτή της συνθήκης της Καλύπολης, του Πιέτρο Ζένο. Ήταν κάπως δηλαδή η δεύτερη οικογένεια, ο παππούς της κατάκτησης, ο Ευρενός. Χάρη στο κύρος και τη δύναμη που είχε συσσωρεύσει μέσα σε σχεδόν 70 χρόνια υπηρεσίας προς την Οθωμανική δυναστεία, ήταν και Μαθουσάλας. Αυτός τον άλλο πέθανε το 1416. Ο Ευρενός κατέληξε να συμβολίζει τη συνέχεια της Οθωμανικής παρουσίας στα Βαλκάνια. Η σύγχρονη μας ιστοριογραφία θεωρεί ότι η Οθωμανική δυναστεία όφιλε την επιτυχία της
σύμφωνα με την έκφραση της Caroline Finkel, σε αυτήν και σε άλλες οικογένειες πολεμιστών. Ο Λάουρι έχει υποστηρίξει εκτενώς ότι η δημιουργία υποδομών και η ανέγερση δημόσιων κτηρίων από το Γαζί ευρενώς προχωρούσαν παράλληλα με τη στρατιωτική κατάκτηση. Αναπτύσσοντας αυτό το επιχείρημα, η Σουρά Τσαάπταϊ έδειξε ότι ο Ούτσμπεκ επιβεβαίωνε την κυριαρχία του μέσω κατασκευαστικών προγραμμάτων. Ιδιαίτερα με την ανέγερση τη δεκαετία του 1370 του ημαρετιού του, που σώστηκε και σήμερα στην τότε Ιουμουλτζίνα, ελληνιστή Κουμουτζίνα, τη σημερινή Κομοτηνή. Για την κατασκευή χρησιμοποιήθηκε η τεχνητή που χαρακτηρίζεται από εναλλαγή πλήνθων και λίθων, η λεγόμενη πλήνθο-περίκλειστη, η κλουαζονέ, στα γαλλικά, και από επαναχρησιμοποίηση υλικών, στοιχεία που παραπέμπουν τόσο στην ύστερη βυζαντινή αρχιτεκτονική, όσο και στην πρώιμη Οθωμανική αρχιτεκτονική της Βυθινίας. Η λευκή μαρμάρινη κεφαλή που κοιτά προς τα κάτω από την κορυφή του αετώματος, του ημαρετιού, ίσως και να τοποθετήθηκε σκόπιμα για να αποτρέπει το κακό από αυτό το μνημείο δημόσιας ευπηρίας. Ωστόσο, η απουσία παρόμοιας χρήσης γλυπτών σε άλλα οικονομικά έργα του ευρένος δεν επιτρέπει να επιβεβαιωθεί με απόλυτη βεβαιότητα αυτή η ερμηνεία. Πολύ κοντά ως προς το κατασκευαστικό ύφος με το ημαρέτη της Ιουμουλτζίνας είναι και το μεγάλο χάνι που έκτισε ο Ευρενός στη γειτονική Τραϊανούπολη, τουρκιστή Καρά Ηλιτζά και ελληνιστή Λουτρός και Λουτρά. Δύο θραύσματα από την αφιερωματική επιγραφή του Γαζί Ευρενός Μπεκ, το όνομά του φαίνεται ξεκάθαρα εδώ, Ευρενός, το όνομα χαραγμένο σε μια πιθανότατα σε επανάχρηση μαρμάρινη, λευκή μαρμάρινη πλάκα, από την αρχαία Τραϊανούπολη δηλαδή, ανακαλύφθηκαν σχετικά πρόσφατα και δημοσιεύτηκαν από τον Λάουρι μετά την έρευνα της συναδέλφου Τιγόνη Νατζή. Η ανακάλυψη αυτή κατέστησε δυνατό να προσδιοριστεί ότι η κατασκευή του χανιού χρονολογείται μεταξύ 1389 και 1417. Συμπίπτοντας χρονικά με τις αρχιτεκτονικές του ευεργεσίες στη Θράκη και πιθανόν ήδη από την κατάκτηση των Σερών του 1383, ο Ευρενός εγκατέστησε τη βάση του πιο δυτικά στην Ρούμελη, όπως έλεγαν οι Οθωμανοί τα Βαλκάνια, σε μια πόλη που ο ίδιος δημιούργησε, τα Γιαννιτσά. Γιατί όμως ο πολέμαρχος που μέχρι τότε είχε κατακτήσει τεράστιες εκτάσεις στα Βαλκάνια επέλεξε τη θέση των Γιαννιτσών για να ιδρύσει μια νέα πόλη? Πρώτα απ' όλα, η θέση αυτή, όπως και της Κομοτηνής και της Τραϊανουπόλεως, βρισκόταν πάνω στην Εγνατία Οδό, την κύρια οδική αρτηρία που διέσχιζε τη Βαλκανική Χερσόνησο από τον 2ο αιώνα π.Χ. και συνέχισε να αποτελεί ζωτικής σημασίας γραμμή επικοινωνίας και κατά την Οθωμανική περίοδο. Ο καλός μου συνάδελφος Φωκίων Κοντζαγιώργης έχει υποστηρίξει επίσης ότι η τοποθεσία των μελλοντικών Γιαννιτσών αποτελούσε εξαιρετική επιλογή για την ίδρυση μιας αγοράς. Οι σύγχρονες ανασκαφές υποδηλώνουν ακόμα ότι στο σημείο όπου αργότερα ίδρυσε τα Γιαννιτσά ο Ευρένος υπήρχε ένας υστεροβυζαντινός οικισμός. Και αυτό θα εξηγούσε ίσως γιατί η νέα πόλη δεν ονομάστηκε Γενή Σεχίλ, νέα πόλη, αλλά Γενίτζε, που σημαίνει κάπως νέα ή σχεδόν νέα. Υπάρχει όμως και μια τέταρτη υπόθεση που μπορούμε να συζητήσουμε για την επιλογή της θέσης της ίδρυσης της νέας πόλης από τον Ευρενών. Το αρχαίο προηγούμενο. Στην πραγματικότητα υπήρχε αρχαίο προηγούμενο για την επιλογή μιας σχεδόν νέας ίδρυσης σε αυτή την περιοχή. Μετά την νίκη του στο Άκτιο, ο Οκταβιανός ίδρυσε το 30 π.Χ. τη ρωμαϊκή αποικία της Πέλλας για λίγο πολύ τους ίδιους λόγους. Πρόσβαση σε καλούς δρόμους, νερό, καλλιεργήσιμη γη και κυρίως αυθονία οικοδομικού υλικού. Η θέση που επιλέχθηκε για την αποικία βρισκόταν σε ένα προάστιο της κλασικής και ελληνιστικής Πέλλας, περίπου 1,5 χιλιόμετρο δυτικά από τη θέση της ελληνιστικής πόλης,
κοντά στο σημείο που αργότερα ήταν γνωστό ως τα λουτρά του Αλέξανδρου. Εδώ. Το πόσο παλιά είναι αυτή η σύγχρονη τοπική ονομασία δεν είναι γνωστό. Οι περιηγητές κατέγραψαν επίσης τις βαλκανικές σλαβικές ονομασίες Μπάνια, Λουτρό και Τελ Μπάνια, όπως εδώ σε αυτό το χάρτη του Στρακ, του Άντολφ Στρακ του 1908. Αρχαιολογικές έρευνες βόρεια και βορειοδυτικά των Λουτρών έφεραν στο φως διάφορα βυζαντινά κτίσματα, κατασκευασμένα με επαναχρησιμοποίηση ελληνιστικών και ρωμανικών υλικών. Ανασκαφή 150 μέτρα βόρεια των Λουτρών αποκάλυψε μια παλαιοχριστιανική τρίκλητη βασιλική, χτισμένη με μάρμαρο από την ελληνιστική και ρωμανική πέλα, καθώς και ένα ακόμα μεγάλο κτίσμα της ύστερης αρχαιότητας, στο οποίο είχαν επαναχρησιμοποιηθεί κορινθιακά κεονόκαρδα και μαρμάρινες βάσεις. Η κατοίκηση συνεχίστηκε κατά την πρώην χριστιανική περίοδο, αν και συναντάμε στρώμα καταστροφής, σύμφωνα με την βιβλιογραφία, στα τέλη του 6ου αιώνα. Ωστόσο, στο βορειοανατολικό τμήμα της ελληνιστικής και ρωμαϊκής πέλας υπάρχουν ενδείξεις νέας οικονομικής δραστηριότητας από τον 9ο αιώνα έως και την ύστερη βυζαντινή περίοδο. Οι ανασκαφείς μάλιστα έφεραν στο φως ένα εφιαλωμένο κεραμικό με εγχάρακτη μορφή πολεμιστή που χρονολογείται στα τέλη του 12ου αιώνα, δηλαδή έναν αιώνα πριν την εμφάνιση του Γαζί Ευρενός Μπεκ ως νέου κυρίαρχου της περιοχής. Υπό το φως των αρχαιολογικών δεδομένων και σύμφωνα με τις υποθέσεις των περιηγητών του 19ου αιώνα και ιδιαίτερα του Γάλλου αρχαιολόγου του Ντελακουλός, ο οποίος κατέγραψε πολύ περισσότερα στοιχεία από όσα είναι ορατά σήμερα, υποστηρίζω ότι η αυθονία σε συνέχεια των απόψεων των προηγούμενων αρχαίων οικοδομικών υλικών πρέπει να αποτέλεσε έναν από τους σημαντικούς παράγοντες που οδήγησαν τον Ευρενός να επιλέξει αυτή τη θέση για τον σχεδόν νέο οικισμό του. Αλλά ποιο μήνυμα ήθελε, αν ήθελε, να διατυπώσει ο Ευρενός με τον νέο οικισμό του στα Γιάννητσά? Σε αυτόν τον οικισμό οραματίστηκε και υλοποίησε ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα κατασκευής δημόσιων κτηρίων και υποδομών, μια χρήση της αρχιτεκτονικής που η Σουνά Τσαγάρτα είχε χαρακτηρίσει ως την υλική διακήρυξη της εξουσίας του. Το τζαμί του, για παράδειγμα, ταυτίστηκε πρόσφατα με το γνωστό μεταγενέστερο τζαμί του Ισκεντέρ Μπέι, ενός από τους απογόνους του, ο οποίος ανακαίνισε το κτίριο στις αρχές του 16ου αιώνα. Σύμφωνα με τους Λόουρι και Ευνουσάν, το αρχικό τζαμί ίσως είχε χτιστεί ακριβώς πίσω από την κατοικία, το σαράι του, η οποία αργότερα μετατράπηκε σε ημάρετη. Σήμερα το σωζόμενο τζαμί του Γαζί Ευρενός Ισκεντέρ Μπέι, στην ανακαινισμένη μορφή του, μαρτυρεί καθαρά ότι πρόκειται για το πιο επιβλητικό κτίσμα των Γιαννητσών, κατασκευασμένο με καλολαξευμένους λίθους και με το σύστημα τοιχοποιίας στο πλήθο περίπτυξτο, το οποίο χρησιμοποιούνταν, όπως είπαμε ευρέως, σε προοθωμανικά και πρώιμο-οθωμανικά κτίρια των Βαλκανίων. Δεν θα αναφερθώ τώρα εκτενώς στα οθωμανικά κτίρια των Γιαννητσών. Σύμφωνα με τον Ευλιά Τσελεμπίου, που επισκέφθηκε τα Γιαννητσά το 1668, η πόλη διέθετε 3 τζαμιά, 14 μεστσίτια, μικρότερα τζαμιά χωρίς μιναρέ, ένα μετρεσέ, δηλαδή ιεροδιδασκαλείο, 7 μεκτέπια, δημοτικά σχολεία, 3 ημαρέτια, κουζίνες, 3 χαμάμια, ένα καραβάν σεγάι, 9 χάλια, ένα μπεζεστένι και 740 εργαστήρια. Οι Λάουρι και Ερουσάλ αναγνώρισαν σε 3 φωτογραφίες του 20ου αιώνα, του πρώην 20ου αιώνα, ένα ακόμη κτίριο που έχει χαθεί σήμερα, το Μεντρεσέ, θεολογική σχολή, την οποία ο Ευλιά Τσελεμπί περιγράφει ως έργο του Γαζί Ευρενός Μπεκ. Δείτε αυτή τη φωτογραφία που χρονολογείται περίπου στα 1912, που ταυτίστηκε από τον Χιτ Λάουρι ως η αυλή του Μεντρεσέ της θεολογικής σχολής του Γαζί Ευρενός Μπεκ. Και προσέξτε τους λευκούς κύονες, πιθανώς σε επανάφραση. Σε μια άλλη φωτογραφία βλέπουμε εδώ το ιερό νεκροταφείο της οικογένειας των Ευρενόσογλου με επαναχρησιμοποιημένα αρχαία υλικά.
Ίσως μπορείτε να διατρίνετε εδώ, σε αυτή τη μικρή κολόνα στο προσκήνιο, της ελικοειδής ραβδόσης. Παρατηρήσαμε ότι σε πάρα πολλές παλιές φωτογραφίες και σε άλλες παλιές φωτογραφίες, αλλά είναι ενδεικτικά αυτά, ότι υπάρχουν ενδείξεις επανάχρησης αρχαίου οικοδομικού υλικού στα κτίρια των Οθωμανικών Γιαννιτσών. Στο τέλος της ζωής του Ευρενός παρατηρούμε ακόμα την εμφάνιση και διάδοση τουρκικών εκδοχών του ευρύτερου Αλεξανδρινού κύκλου, κυρίως του Ισκεντέρναμε του Αχμεντή στην τουρκική γλώσσα. Ένα έργο, μια Αλεξανδριάδα, που πρέπει να πούμε δεν δείχνει καμία γνώση και κανένα ενδιαφέρον για τη μακεδονική τοπογραφία. Αλλά είναι ενδιαφέρον ότι οι Αλεξανδριάδες αρχίζουν και διαδίδονται την ίδια περίπου εποχή προς το τέλος της ζωής, στα τέλη δηλαδή του 14ου αιώνα και στις αρχές του 15ου αιώνα, που ο Ευρενός ιδρύει τα Γιάννητσά. Δύο σωζόμενα χειρόγραφα του Ισκεντέρναμε εικονογραφήθηκαν κατά τη βασιλεία του εγγονού του Βαγιαζή, του Μεχμέτου Δεύτερου, τον οποίο γνωρίζουμε πολύ καλύτερα ότι ενέπνεε ο αρχαίος Μακεδόνας βασιλιάς, είχε στη βιβλιοθήκη του, η οποία μας είναι πολύ καλά γνωστή και από την παλιότερη έρευνα του Ράμπη και από μια καινούργια έρευνα που έχει ξεκινήσει ένας νέος Τούρκος συνάδελφος, είχε για παράδειγμα τον Αριανό, τον βιογράφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Έδωσε και τον διάβασε. Ο Σουλτάνος Μεχμέτ ο Δεύτερος καλλιέργησε μια σύνθετη εικόνα του εαυτού του ως κληρονόμου τόσο της Ρώμης όσο και του Ιράν, υμνούμενος ως Κέσαρας και Παντισάχ, αλλά και ως Ισκεντέρ, ακόμα και Δουλ Καρνέιν, ως ο Δουλ Καρνέιν που αναφέρεται στο Κοράνι. 4 αιώνες αργότερα, ένας άλλος επαρχιακός ηγέτης σε περιοχές που ήταν επίσης αρχαία ελληνικά εδάφη, ο Αλίπασας των Ιωαννίνων, μπορούσε στις επιγραφές του να παρομοιάζει τον εαυτό του με τον Πύρο. Όπως έχει δείξει πρόσφατη έρευνα της Έμιλι Νόιμαϊρ. Ωστόσο, η τοπική γνώση στη Μακεδονία του ύστερου 14ου αιώνα φαίνεται ότι είχε μικρή σχέση με την αρχαία της ιστορία. Παρότι μια αμυδρή ανάμνηση της αρχαίας Πέλλας ίσως και να επιβίωνε στα τοπονύμια Μπελμπάνια ή τα Παλάτια, δεν φαίνεται να διασώζεται καμία ένδειξη τοπικής επίγνωσης του τοπονυμίου Λουτρά του Αλεξάνδρου, που καταγράφεται από μεταγενέστερους μόνο περιηγητές, ούτε ότι τα Λουτρά ή Παλάτια θεωρούνταν ο τόπος γέννησης του Αλεξάνδρου. Ακόμη και η ονομασία της εκκλησιαστικής έδρας, Σλανίτζης ή Τιπελών, δεν άφησε βαθύτερα ίχνη που να υποδηλώνουν τοπική ενασχόληση με το ένδοξο παρελθόν. Ο Ευρενός Μπέκ έδωσε πράγματι σε έναν από τους γιους του το όνομα Ισκεντέρ. Ισκεντέρ Μπέισι. Είναι ενδιαφέρον. Αλλά δεδομένης της ευρείας δημοτικότητας του ίδιου αυτού, πασίγνωστος στην Ισλαμική παράδοση, δύσκολα θα μπορούσαμε να υποστηρίξουμε, να επιχειρηματολογήσουμε, να το χρησιμοποιήσουμε αυτή την ονοματοδοτική επιλογή ως μια τοπική ταύτιση της περιοχής με τον Αλέξανδρο. Φαίνεται μάλλον ότι η αξιοποίηση του παρελθόντος από τον Ευρενός ήταν ισχυρή με τους δικούς της όρους, ως ορατή οικειοποίηση αρχιτεκτονικών τεχνικών και κυρίως, θα έλεγα, εντυπωσιακών οικοδομικών υλικών που ο ίδιος και οι αρχιτέκτονές του κληρονόμησαν και αξιοποίησαν σε νέες κατασκευές. Θα ήθελα να κλείσω με μια σκέψη που είναι μάλλον και πρέπει να παραμείνει στη σφαίρα της υπόθεσης, αλλά βρίσκεται λανθάνουσα στο ίδιο το έδαφος που ο Γαζής Ευρενός Μπέκ καλλιέργησε με τόση προσοχή. Ας επιστρέψουμε για μισό λεπτό στις παρατηρήσεις του Ντελακουλός, ο οποίος επισκέφθηκε τα Γιάννητσά και την αρχαία Πέλλα το 1855.
Όσο ασήμαντα γράφει και αν φαίνονται αυτά τα κατάλοιπα, καταλαβαίνουμε ωστόσο, βλέποντάς τα, ότι ένας από τους κύριους πλούτους της Πέλας πρέπει να ήταν η ποικιλία των μαρμάρων της, η ποικιλία των υλικών που χρησιμοποιήθηκαν για την κατασκευή των κτηρίων της. Γρανίτης, βασάλτης, αρχαίο πράσινο, κόκκινο ή καστανός πορφυρίτης, πράσινος πορφυρίτης με μικρές λευκές κοιλίδες, τα μάρμαρα της Τάσου και της Πάρου, αναμειγμένα με το λευκό μάρμαρο της Βέρειας, το ρόδινο μάρμαρο του Τιταρίου. Οι βασιλείς της Μακεδονίας ήταν αρκετά πλούσιοι ώστε να τα φέρουν από την Αίγυπτο και την Ασία όποτε χρειάζονται. Η εκτίμηση του Ντελακουλός για τους Μακεδόνες βασιλείς θυμίζει έντονα τις παρόμοιες πολιτικο-αρχιτεκτονικές στρατηγικές του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπή και του αρχιτέκτονα Σινά, που έφταναν και κυνηγούσαν, αποδείχθηκαν σε ένα κυνήγι των μαρμάρων από όλα τα μήκη και τα πλάτη της αχανούς Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η εκτίμηση επίσης αυτή μας οδηγεί να αναρωτηθούμε τι θα συνέβαινε αν ο Γαζί Ευρενός Μπεκ, του οποίου η επιτύμια επιγραφή τον αποκαλεί βασιλιά Μελίκ και τον οποίο οι σύγχρονοι του θεωρούσαν και έτρεμαν ως δεύτερο μετά τον Σουλτάνο της ανερχόμενης Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, είχε πράγματι ακούσει τοπικούς θρύλους για τους Μακεδόνες βασιλείς και κυρίως για τον Αλέξανδρο. Τι θα γινόταν αν γνώριζε ότι τα πολύτιμα μάρμαρα με τα οποία έχτιζε είχαν τις δικές τους ιστορίες να αφηγηθούν ως δηλώσεις πολιτικής εμβέλειας και φιλοδοξίας, τη φιλοδοξία του Φιλίππου και του Αλεξάνδρου, αλλά και με την ίδρυση της ρωμαϊκής αποικίας στην Πέλα του Οκταβιανού, που σύντομα θα γινόταν ο πρώτος Ρωμαίος Αυτοκράτορας. 1000 χρόνια αργότερα, ο Γαζί Ευρενός Μπεκ ίδρυσε τη σχεδόν νέα πόλη του για να εκμεταλλευτεί τους ίδιους πλούσιους πόρους και να συμβάλλει στην ανάπτυξη μιας άλλης αναδυόμενης αυτοκρατορίας. Αυτή η επιλογή θα μπορούσε να ερμηνευτεί ως ένα ισχυρό μείγμα πολιτισμικής οικειοποίησης και δημιουργικής εμπλοκής με το παρελθόν, που συνδυάζει τόσο προϊσλαμικούς όσο και ισλαμικούς θρύλους με τον υλικό πολιτισμό, προϊονίζοντας ακόμη και τα σύνθετα αρχιτεκτονικά προγράμματα του Σουλτάνου Μεχμέτ Β του Πορφυκή στην Κωνσταντινούπολη. Ωστόσο, η αυτοκρατορία του Ευρενός Μπεκ ήταν μια Ισλαμική αυτοκρατορία, της οποίας οι ηγέτες μόλις άρχιζαν στα 1400 να διαμορφώνουν τις θρυλικές και μυθολογικές συνθέσεις με το ελληνικό, ρωμαϊκό και βυζαντινό παρελθόν, που αργότερα, στα χρόνια της άλωσης της Κωνσταντινούπολης, θα αποτέλουσαν μέρος του λόγου της εξουσίας της Οθωμανικής Ισλαμικής Αυτοκρατορίας. Προς το παρόν, τα διαθέσιμα στοιχεία δείχνουν ότι ο ίδιος ο Χατζής και Γαζής Ευρενός Μπεκ δεν χρειαζόταν ακόμη να είναι, όπως ο Μεχμέτ ο Προφητής, ένας νέος Αλέξανδρος ή Καίσαρας Αύγουστος. Αρκούσε, όπως αναφέρεται στην επιγραφή, στην ταφική επιγραφή του, να είναι πολεμιστής, προσκυνητής, μάρτυρας και βασιλιάς. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Η μελέτη αυτή, την οποία έχω κάνει από κοινού με τη φίλη και συνάδελφο Elizabeth Key Foden, βρίσκεται υπό δημοσίευση, πρέπει να το αναφέρω αυτό, στο περιοδικό Architectural Histories και σύντομα θα μπορείτε να τη διαβάσετε στα αγγλικά. Ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Θα δώσουμε το λόγο για ερωτήσεις. Απλά πριν δώσω το λόγο για ερωτήσεις, μια παράληψη δική μου από πριν. Ανέφερα την κυρία Στρατούλη, την αναπληρωτή προσταμένη της εφορίας Αγιορκίνου Μαθίας, η οποία μας φιλοξενεί άλλωστε στο μουσείο και έχουμε πολύ καλή συνεργασία. Οπότε, αν θέλει να έρθει να μας πει ένα χαιρετισμό, είναι δική μου παράληψη που δεν την κάλεσα. Οπότε, θεσμικά, όπως έπρεπε να γίνει, αν θέλει να μας πει δύο λόγια και συγγνώμη πολύ για την παράληψη δική μου. Ευχαριστώ όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Δεν θέλω να έρθω όλο στο βήμα τώρα, γιατί θα διακόψουμε
έναν πολύ ωραίο ρυθμό, μάλλον μας έχετε φέρει αρκετά κοντά, θα έλεγα, σε χρόνους. Πού είναι αυτό? Ακούγεται. Μια χαρά. Λοιπόν, μας ταξιδέψατε σήμερα. Νομίζω ότι και το κοινό μας είναι τέτοιο. Ζητάγαμε να ταξιδέψουμε σε τέτοιους χρόνους που δεν γνωρίζαμε και μάλιστα βρισκόμαστε πάρα πολύ κοντά στην περιάδα των Γενιτσών, που και αυτό, ξέρετε, έτσι είναι ένας πλούτος, δηλαδή το να ακούμε τελικά πόσα μάρμαρα, οι πρώτες ύλες τελικά μεταφέρθηκαν από πολύ πολύ μακριά σε αυτή την περιάδα και πώς η ιστορία ενέχεται στις νέες αυτοκρατορίες τελικά και παίζει ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι να ανακαλύπτεις τελικά διάφορους τρόπους συσχετήσεων κοινή, θα έλεγε κανείς. Μάλλον πρέπει να δώσουμε το λόγο σε όλους εσάς, δηλαδή να δούμε τις δικές μας ιστορίες που μπορούμε να πούμε ή να σκεφτούμε ή να ανακαλέσουμε σε όσα αναφερθήκατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Εγώ ευχαριστώ εκ μέρους της εφορίας μας επίσης πάντα την εξαίρετη συνεργασία με τον Σύλλογο των Φίλων του Πολυκεντρικού Μουσείου, που αυτή τη χρονιά νομίζω ιδιαίτερα, δεν ξέρω, εμένα με συνεπέρνουν ιδιαίτερα οι ιστορίες. Περάσαμε, ακούσαμε κάτι για χαμάμ πριν από λίγες μέρες, ξαναπήγαμε στα Οθωμανικά μνημεία, χαρά στη Βέρεια, τελικά και στην περιοχή της που μπορεί να τα ακούει από κοντά και να εμπλέκεται και αυτή με υπέροχες κληρονομιές. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα αυτή η παρουσίαση και πολύ ερευνητική. Πρώτο ερώτημα. Λίγο πιο κοντά στο κόμμα. Ακούμε. Λοιπόν, πρώτο ερώτημα δικό μου είναι ο όρος αυτός, δεν κράτησα το πρώτο μισό, αλλά το δεύτερο χανές. Δεν μας δίνει, δεν περιέχει κάποια εικόνα για την ενδεχόμενη αρχιτεκτονική μορφή. Από τα ελάχιστα που ξέρω από τα Οθωμανικά, σημαίνει χώρο στον οποίο μπαίνεις, ο χανές. Έτσι, είναι ένα δωμάτιο. Αυτό θα βοηθούσε να σκεφτούμε μακεδονικό τάφο. Γιατί δεν είναι ένα κουτί που κατεβαίνεις, ένας τυποδιόστιμος, είναι κάτι που πόρτα. Σωστά καταλαβαίνω. Ο όρος αυτός μας προβλημάτισε πάρα πολύ. Έχω μια εκτενή διαπραγμάτευση. Τον έψαξα γκούρχανε, δεν το συνήθιζα να τον... Αποφασίσαμε τελικά να το μεταφράσουμε γενικά. Ναι. Ο όρος αυτός τον έψαξα και στον Ευλιά Τσελεμπή και στη γραμματεία. Τον συναντάτε σε κάποιες περιπτώσεις και είναι ενδιαφέρον το χρησιμοποιούν για τους τάφους μη μουσουλμάνων. Αυτό είναι μια ένδειξη. Γκουρ σημαίνει τάφος, χανέ όπως σωστά, ναι, είναι ίσως σημαίνει είσοδο. Η πρώτη μου εντύπωση και εμένα ήταν, ξέροντας και τους, γνωρίζοντας και τη δουλειά του αείμνης του κ. Χρυσοχώου, τους μακεδονικούς τάφους που είναι στη σειρά εκεί, πάνω στην, διορθώστε με αν κάνω λάθος, στην κατέρωθεν της Εγνατίας, στην Πέλα, λέω, μήπως ήταν κάποιος από αυτούς τους ασύλληπτους, συλλημένους παλιότερα, αλλά που δεν γνωρίζουμε πότε συλλήθηκαν, από αυτούς τους, νομίζω 11 είναι, από αυτούς τους τάφους αυτή τη σειρά. Παρ' όλα αυτά δεν μπορούμε να είμαστε τελείως βέβαιοι, γιατί υπάρχουν πολλών ειδών, πολύ περισσότερες ταφές και κυβωτιός και μητάφη. Τι ακριβώς μας δίνει μια ένδειξη, και έχετε δίκιο σε αυτό, αλλά όχι απόλυτη επιβεβαίωση ότι η λέξη αυτή σημαίνει πολύ συγκεκριμένα μπορεί να ταυτιστεί. Αναφέρονται χρυσές κλωστές, διαδήματα ναυτιλίδια και ιδίως το στοιχείο με τις πολύχρωμες πέτρες μας πάει στα μέσα ελληνιστικά χρόνια. Στα χρόνια του 4ου αιώνα δεν έχουμε πολύχρωμες πέτρες. Αυτό είναι κάτι που μας πάει προς τα κάτω. Τώρα έχουμε το ανάποδο πρόβλημα με το μικρόφωνο. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο, όσο αφορά στη χρήση των μαρμάρων, αυτό το περίστορο που δείξατε,
Οι κολόνες εκεί, αυτό, είναι αράβδοτες. Αυτό είναι μία ένδειξη να πάμε στα ύστερα αυτοκρατορικά και γενικώς αυτά τα πράγματα που λέει ο Τελαπουλός δεν τα χρησιμοποιούν οι Μακεδόνες. Δηλαδή, αντίκο βέρτε, Ρώσο αντίκο, βασάλιτες και τέτοια, και είναι παλαιοχριστιανικά. Δηλαδή, θα σκεφτόταν κανείς τη ρωμαϊκή απικία και την παλαιοχριστιανική βασιλική και προς τα εκεί. Όχι την κυρίως πέρα. Διότι δεν έχουμε, οι Μακεδόνες βασιλείς δεν κάνουμε εισαγωγές, παρά μόνο ελάχιστα για αγάλματα ή για πολύ ιδιαίτερα πράγματα. Βάθρακα και τότε είναι μάρμαρο πεντελικό, όχι χρωματιστά μάρμαρα. Αυτά είναι όλα ενδείξεις, είναι μετά τον 1ο αιώνα. Γενικώς, αυτό ήθελα. Ναι, όχι, πρόσθετα και γι' αυτό τον λόγο είπα ότι παρότι στην καταχώρηση αυτή αναφέρεται σαφώς είναι μερμέρ, δηλαδή μάρμαρο, αναρωτηθεί. Είναι χρήση το κεφάλι, είναι κάτι άλλο. Δεν είναι Ναι, όχι αυτό. ως πόλιο. Στην καταχώρηση αυτή από όπου ξεκινάει, δηλαδή για την ανασκαφή του 1565, αναφέρεται ότι χτύπησαν, έσκανε τους κασμάδες, αυτή τη λέξη χρησιμοποιεί και βρήκανε μάρμαρο. Γη και μάρμαρο, αυτή είναι η έκφραση. Μάρμαρο εικονική βέβαια λένε και τον Μπορόλη. Αυτό. Οπότε, Εγώ, όποτε έκανα και μου λέγανε εκεί κλονιστήκαμε. Εγώ ήξερα ότι θα βρει κάτι Μπορόληθο. Εκεί κλονιστήκαμε. Πάντως, σε κάθε περίπτωση φαίνεται ότι μιλάμε για κάποιο κτίσμα της αρχαιότητας. Τώρα, αν είναι μακεδονικός τάφος ή όχι, όπως νομίζω. Είναι πονηρός. Η λέξη Χανές είναι πονηρή. Όπως νομίζω, είπα, ήμουν προσεκτικός στο να μην το πω, ότι είναι με σιγουριά μακεδονικός τάφος. Άλλη ερώτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εντάξει, νομίζω ακούγομαι και Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Τα πιάσατε όλα τα θέματα που πολύ μας απασχολούν για τα πρώιμα γεννητζά, τα πρώιμα οθωμανικά γεννητζά. Δύο ερωτήσεις θέλω να κάνω. Η πρώτη είναι η υστερότερη. Έχουμε κάποια, για μεταγενέστερους Οθωμανούς αξιωματούχους κλπ. Της εποχής του Πορθητή κλπ. Έχω την εντύπωση ότι ήξεραν ελληνικά. Ναι. Για τον Γαζί Ευρενός που εντάξει είναι πολύ προημότερος, δεν έχουμε κάποια ένδειξη. Έχουμε κάποιο στοιχείο ότι μπορεί να ήξερε ελληνικά. Δεν μπορούμε να το τεκμηριώσουμε αυτό. Υπάρχει πολύ μεγάλη συζήτηση για την καταγωγή του σε σχέση με το όνομά του, το οποίο φαίνεται ότι θα μπορούσε, δηλαδή έχει γράφει αυτός ο ισχυρισμός ότι είναι ελληνική η κατάληξη. Δεν θα το απέκλεια. Η σκέψη μου είναι, επειδή ξέρω για λίγο μετά, ας πούμε, ότι γινόταν και συζητήσεις ανάμεσα σε θεολόγους Έλληνες και αντίστοιχους αξιωματούχους φυσικής βασιλικής αυλής, θεολογικές συζητήσεις, έλεγα μήπως και εδώ υπάρχει κάτι τέτοιο, ότι να υπάρχει μια γνώση ελληνική. Αν και νομίζω ότι και μέσω της παράδοσης της Ανατολής, το να έφτασε στο Γαζί Ευρενός, το να έφτασαν στο Γαζί Ευρενός πληροφορίες για τον Αλέξανδρο, είναι πολύ λογικό, πολύ λογικές και αυτές. Αυτό είναι σίγουρο. Δηλαδή ο Αλέξανδρος είναι διάσημος στην Ισλαμική παράδοση και σε έναν βαθμό, και αξίζει να το πούμε αυτό, δηλαδή ο μύθος του Αλέξανδρου τον κληρονομούμε και μέσω. Είναι αυτή η διαδικασία της πολιτισμικής οικειοποίησης και του ταξιδιού των μύθων μέσα στον χρόνο, η οποία λειτουργεί ενωτικά και αξίζει να το αναφέρουμε αυτό στην εποχή μας. Για τα ελληνικά, θέλω να πω ότι υπάρχει, ακούσαμε πρόσφατα στην αρχή της χρονιάς μια καταπληκτική δουλειά που συνεχίζει την παλιά δουλειά του Ράμπη, που έχει γράψει το περίφημο άρθρο Mehmet II Greek Scriptorium, δηλαδή το εργαστήριο γραφής που είχε ο Μεχμέτ ο Πορθητής για τα ελληνικά, όπου ξέρουμε ότι έβαζε και του διάβαζαν τη βιογραφία του Αλεξάνδρου, αλλά βρήκε το όνομά του τώρα, πολύ καλός νέος συνάδελφος, έχει ένα καταπληκτικό άρθρο στο Dumbarton Oaks Papers,
θα το θυμηθώ το όνομά του, βρήκε ένα βιβλίο που μάθαιναν μέσα στο παλάτι, στην αγγλική σχολή δηλαδή, τους μάθαιναν, το 15ο στα χρόνια του Μεχμέτ Πορθίτη, τους μάθαιναν ελληνικά και φιλοσοφία. Προσπάθεια και φιλοσοφία. Αυτή είναι. Μιλούσε ελληνικά ή ξέρει ελληνικά, αν ισχύει η παράδοση. Μάλλον έβαζε και του διάβαζαν. Έχουμε και ένα τευτέριο που μάθανε τα γράμματα. Τα ελληνικά όμως το 15ο αιώνα ήταν η γλώσσα, δηλαδή ακόμα συνέχισε να είναι η γλώσσα του πολιτισμού, της φιλοσοφίας. Ναι, γι' αυτό εγώ μίλησα για γεωλογικές. Ναι, αλλά ναι, ο Μεχμέτ ο Πορθίτης πάει, επισκέφτεται την Αθήνα, ανεβαίνει στην Ακρόπολη και γράφει ο Κρητόφυλλος ότι και προς αυτό προσπάθησε να καταλάβει κιόλας πώς αυτά τα ερείπια θα ήταν στην αρχαιότητα. Ήταν ένας αναγεννησίας, δεν μας αρέσει, τον θεωρούμε ένα βάρβαρο Τούρκο Οθωμανό, αλλά ήταν ένας πρίγκιπας της αναγέννησης, της εποχής της αναγέννησης. Όχι, μιλάω για τον Μεχμέτ τον Πορθίτη. Ναι, ο Μάρκαρης έφερε και αγάλματα, το ξέρουμε αυτό. Ναι. Δηλαδή, ο γαμπρός του Σουλτάνου. Ο γαμπρός του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρέπη έφερε αγάλματα από τη Βουδα. Ήταν ο κατακτητής της Βούδας και της Βουδαπέστης το 1526, μετά τη μάχη του Μόχατς, και θεωρείται ότι έφερε αγάλματα για να στολίσει το παλάτι του στην Κωνσταντινούπολη που υπάρχει και σήμερα και το είδαμε έτσι, εν παρόδο. Ναι, είναι αυτό, από εδώ. Είναι αυτό το παλάτι, υπάρχει και σήμερα το κτίσμα και υπάρχει και αυτό το κιόσκι, θα πάτε να δείτε. Αυτό. Ακόμη μια ερώτηση ήθελα να κάνω, επειδή αναφέρατε μερικά τοπονύμια, μπορείτε να τα μας επαναλάβετε εκεί που αναφέρατε και το Τσιγάροβο και... Είναι αυτά, ναι. Όχι, όχι. Α, στο κείμενο το ναι, σωστά. αυτοκρατορικό. Έχετε δίκιο. Ξέχασα να πω τι σημαίνει. Ναι, δεν είναι όλα. Μισό λεπτό. Και επίσης αυτό το αρχικό τοπονύμιο ετυμολογείται. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Γκιότσερι είναι πολύ ωραία. Γκιότσπεκ είναι αυτός που μετακινείται. Όλα αυτά τα περισσότερα από αυτά τα τοπονύμια έχουν να κάνουν με τους. Δηλώνουν μετακινούμενους κτηνοτρόφους, τους λεγόμενους γιουρούπους. Αυτού του είδους πληθυσμούς, τουρκόφωνους πληθυσμούς που ξέρουμε ότι μετακινήθηκαν από τη Μικρά Ασία στα Βαλκάνια αυτά τα χρόνια και έρχονται και κατοικούν συνέμει Έλληνων γύρω από τη Θεσσαλονίκη και φτάνουν μέχρι και στον κάμπο των Λιγιανιτσών. Το τοπονύμιο αυτό του Γκιότσερι συνδέεται με αυτό, όπως επίσης και τα τοπονύμια του Χαλού και Καδεμτζή. Φαίνεται ότι είναι τέτοιου είδους τοπονύμια. Τα άλλα δύο, η Τσιγάροβα, το Τσιγάροβο, εγκαταλειμμένος οικισμός βόρεια των Γιαννιτσών σήμερα, η Ρουμάνεβα, το Δασερό. Θέλω να πω, επειδή και εκτός Πέγας έχουν βρεθεί μνημεία με σημαντικά ευρήματα, δεν είναι υποχρεωτικό να ήταν από τα νεκροταφεία της Πέγας. Αν και βέβαια θα είναι πολύ έτσι εισαγγινευτικό, μακάρι ένας από αυτούς τους τάφους να είχε ανοιχτεί τότε. Και είναι πολύ κρίμα που δεν έχουν καταγραφεί τα κινητά ευρήματα, δηλαδή στο αρχείο δεν αναφέρεται τίποτα στο κατάλογο του μουσείου. Του Μουσείου της Κωνσταντινούπολης. Αλλά αν αναφερόταν θα ήταν ήδη γνωστό στην βιβλιογραφία, θα ήταν ήδη γνωστό. Ο κατάλογος πάντως του Μέντελ είναι αρκετά παλιός. Δεν είναι έχουμε, παλιός, γι' αυτό ακριβώς. Δεν έχουμε κάτι καινούριο. Ναι. Σχέση έχει η έβρεση με το κατάλογο. Η έβρεση είναι 16ος αιώνας και το μουσείο... Πήγανε στην Κωνσταντινούπολη, Μιχάλη. Μα είναι και η στήλη της Πέλας. Αυτή η στήλη λένε ότι είναι από την Πέλα, από τότε είναι παλιά ευρήματα. Δηλαδή, ναι. Εγώ δεν αποκλείω ότι κάπου μέσα στις αποθήκες έτσι. θα μπορούσαν να βρίσκονται και μερικά από... Εκτός αν τα λιώσανε. Αλλά γιατί να λιώσεις κάτι που έχει τόσο υψηλή καλλιτεχνική αξία όπως ένα
Τι ήταν στα σκουλαρίκια της... Από τα πράγματα του Σουλεϊμάν χάθηκαν πολλά. Όταν έγινε η ανταλλαγή των πληθυσμών και πήγαν στο Τιβέτ των Σουδάνων και μέναν πρόσφυγες. Δηλαδή, αυτά μου τα έλεγε η κυρία Ναζάνο Τσέρ, που είναι η διευθύντρια. Λέω ότι από τα πράγματα του Σουλεϊμάν και από τις Ροξελάν, έτσι τις Χασική, πολλά πράγματα χάθηκαν αργότερα, μετά την κατάρρευση του Οθωμανικού κράτους, όταν πήγαν οι πρόσφυγες και μένανε στους Τουβέδες και στους Σουλεϊμάνια. Και από τις Ροξελάν έχει μείνει μόνο ένα κουτεκάκι με κάτι μαργαριταράκια. Είναι το μόνο πράγμα που έμεινε στο Μουσείο Ισλαμικής Τέχνης, η ίδια. Δηλαδή, αν υπήρχαν στο κάπου ως Σουλεϊμάν, μπορεί να χάθηκαν αυτά. Εγώ θέλω να πω όμως κάτι άλλο. Εμείς έχουμε στο μυαλό μας Αλέξανδρος, Μακεδονία, Πέλα. Αν διαβάζεις όμως τον Αχμεντή, ο οποίος διαβάζει τους Πέρσες, δηλαδή το Ισκανδάρνα με το Περσικό, και αυτό κοιτάει το Σάχνα με του Φιρδουσί. Ο Αλέξανδρος είναι Πέρσης. Είναι γιος του Δάρα. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, ο Εφρενός, αν διάβαζε τον Αχμεντή, λέμε τώρα, η μία παραλλαγή, δεν θα διάβαζε ότι ο Αλέξανδρος ήταν κάπου κοντά στη Γετλέβανα. Δεν υπάρχει περίπτωση για αυτό. Οπότε δεν πάει έτσι. Διαβάζει τον Τουρκανέιν, ο οποίος στα φτερά του Γαβρίλ ανεβαίνει στον 7ο ουρανό πριν τον Μωάμεθ και μαθαίνει την αλήθεια και θυμάται τον δρόμο του προφήτη που πάει στη Μέγα και όλα αυτά. Διαβάζει για τον Αλέξανδρο, αλλά διαβάζει για έναν άλλο Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρος του Μυθιστορήματος είναι πολύ πιο, πώς να πω, υιοθετημένος από πολλούς λαούς. Δεν είναι τόσο το στίγμα του μακεδονικό, οπότε εγώ θα ήμουν σκεπτική με αυτό. Ναι, η περιοχή ήταν ένα καλό λατομείο λίθου, αλλά η σχέση με τον Αλέξανδρο... Εγώ γι' αυτό και το έκλεισα έτσι, ότι δεν χρειαζόταν να είναι. Σωστά. Αλλά η ηρωνία της ιστορίας είναι αυτή. Ναι, είναι ότι ήταν εκεί. Οι πηγές που τον ιστόρημα δεν λέει για Πέλα, ούτε ο Αριανός, κανένας. Καμία σχέση με κανένα ενδιαφέρον για τη μακεδονική πολύ αργότερη πηγή. τοπογραφία. Είναι ένας που γράφει λατινικά αρχές του 5ου αιώνα μετά. Και εκείνος είναι ο πρώτος που λέει ο Φίλιππος και ο Αλέξανδρος που δεν ήταν στην περίοδο. Δηλαδή, στο ιστόρημα δεν υπάρχει αυτό καθόλου. Άρα, αυτοί οι συσχετισμοί είναι αποστεριόροι. Είναι ο Ντελαμπουλός, ο οποίος μπερδεύει και τα μάρμαρα όμως. Κάποια άλλη ερώτηση? Φωνάξτε κοντά σου. Αν και παραμονή του εσπερινού της σταυροπροσκυνήσεως και θα έπρεπε να είναι να στην Κουμέξα, είναι εδώ. Ήμουν εδώ γιατί πίστευα ότι θα είναι μια εκπληκτική παρουσίαση και αποκάλυψη και όπως είναι. Το ερώτημά μου καλύφθηκε από την κυρία Αγγελική με αυτά που είπα, αλλά θα το θέσω. Όταν ο Γαζέ Βρενός ήρθε να κτίσει την πόλη, ας πούμε, είχε στο μυαλό του ότι δεν έπρεπε να είναι κοντά στην αρχαία Πέλα, κοντά στο Μέγα Αλέξανδρο για να μην συγκρίνεται, ή φτιάχνει μια πόλη ώστε να πάρει την έγκλη του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ένα ίσως παιδικό ερώτημα. Αλλά για το δεύτερο ερώτημα, η λέξη Γιάννη Τσέι είναι περσοαραβική, είναι σλαβική, γιατί στο διαδίκτυο αλλά και στη λαϊκή, ας πούμε, θυμοσοφία, όλοι μπερδεύουν. Υπάρχει μια σύγχυση. Τι λέξη είναι? Ευχαριστώ πολύ για τις ερωτήσεις και την τιμή που μας κάνετε να είστε εδώ. Είναι τουρκική. Και το γενή και το επίθεμα «τζε» είναι τουρκικής προέλευσης, απόλυτα τουρκική, όπως τουρκικά μιλούσαν και εκείνοι, τουλάχιστον οι υποστηρικτές, αν και το όνομα του ίδιου του Έβρετος δεν είναι τουρκικό. Η υπόθεση που κάνουμε με την Ελίζαπετ σε αυτό το άρθρο είναι ότι ένας από τους λόγους που διάλεξε αυτό το σημείο και όχι λίγο πριν ή λίγο πιο μετά πάνω στην Εγνατία Οδό ήταν ότι είχε σχετικά καλή πρόσβαση σε οικοδομικό υλικό. Μιλάμε ότι τα τελευταία χρόνια του 18ου αιώνα ξαφνικά
ερχόμενοι μαζί με την οικογένειά του, τους υποστηρικτές του, ένα στρατό, ήταν ένας μεγάλος πολέμαρχος, κατακτητής των Βαλκανίων. Οι Σουλτάνοι ακόμα δεν είχαν εμφανιστεί καν στο προσκήνιο. Φτιάχνει κάτι σχεδόν από το μηδέν. Πρέπει να φτιάξει και κτίρια. Είχε ήδη ξεκινήσει να φτιάχνει κτίρια. Το Ημαρέτη στην Κομοτηνή, το Χάνι στην Τραϊανόπολη. Είναι ένας πολέμαρχος και θέλει να φτιάξει και δημόσια κτίρια. Αλλιώς πώς θα φτιάξουν αυτά? Πρέπει να φτιάξουν και ιδιωτικά κτίρια. Τα Γιαννιτσάρ, εντάξει τώρα ο Λίβ τα έχει λίγο ρουστίκ εδώ, δηλαδή αγροτική αυτή, αλλά είναι πάρα πολλά κτίρια χτίζονται. Πού θα βρουν, δηλαδή θεωρώ σίγουρο ότι έπαιξε κάποιο ρόλο το ότι υπήρχε εύκολη πρόσβαση σε οικοδομικό υλικό, όχι απαραίτητα μάρμαρα, αλλά γενικώ σε οικοδομικό υλικό. Ήταν κοντά δηλαδή, γι' αυτό δεν πήγε λίγο πιο πάνω ή λίγο πιο κάτω. Αυτή είναι η πρακτική υπόθεση. Σε βάζει να αναρωτήσει βέβαια μήπως ήξερε και τίποτα, επειδή ήταν, μήπως ήξερε και τίποτα παραπάνω, αλλά αυτό το αφήσαμε ως μία υπόθεση που θα μπορούσαμε να κάνουμε, αλλά την αφήνουμε να λαμβάνει ή την αφήνουμε στο τραπέζι. Αλλά σε πρακτικό επίπεδο, και όταν βρίσκουμε στις παλιές φωτογραφίες και κάποια στοιχεία, κάποια σπόλια από το υλικό αυτό, το οποίο ξέρουμε ότι δεν ήταν κυρίως μάρμαρο, τουλάχιστον για τη μακεδονική πέλα. Και όταν κάπου έχεις μαζεμένη πέτρα, όντως πας εκεί κοντά. Γιατί δεν έχει. Είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό. Και η πέτρα, ακόμη και στην περιοχή της Πέλας, είναι πολύ κακής ποιότητας στο υλικό και για τους Μακεδόνες. Γι' αυτό είναι πολύ πληθόπιστο και στα παλάτια. Κάποια άλλη ερώτηση? Δεν είναι αυτή. Δώστε το μικρόφωνο να ακούτε ένας άλλος τι λέει. Στο διπολικό του Ματζικάλφα αναφέρεται στη Γιαννίτσα, περνάτε Γιαννίτσα, τα βλέπει, τα καταγράφει. Δεν έχει δεν το λένε Χατζικάλφα, το λένε κάπως έτσι το ξεχάσει, έχω πάθει Αλτσχάιμερ σήμερα. Όχι, δεν νομίζω ότι έρχεται στα Γιαννίτσα. Δεν τον ξέρω, θα το κοιτάξω. Αλλά δεν είναι περιηγητής. Περνάτε την Πέρια. Δεν είναι περιηγητής. Περνάτε την περιοχή, αλλά παραδείτε Γιαννίτσα. Δεν σ' ακούμε. Θέλετε την άλλη φωνή. Δεν το θυμάμαι, πρέπει να το ελέγξω αυτό. Γιατί Τσέλεμπι. Γιατί Τσέλεμπι. Μπορούμε να το δούμε σχετικά εύκολα, αλλά δεν είναι. Είναι περισσότερο γνωστό στους Χατζικάλφα σε εμάς. Ναι, λόγω της. Μια ερώτηση, ευχαριστώ πολύ για τη studία. Ευχαριστούμε πολύ για την τη διάλεξη. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Παρόλο που μπορεί ο ίδιος ο Ευρενός να μην έχει τέτοιες φιλοδοξίες και τέτοιους σχεδιασμούς στις δηλώσεις, οι μεταγενέστεροι Τούρκοι, όπως ο Ευλογιά, νομίζω, αν θυμάμαι καλά από την περιγραφή του Γιαννιτσό, έκαναν αυτόν τον συσχετισμό με τον Αλέξανδρο και τον Φίλιππο και την τοποθέτηση των Γιαννιτσών δίπλα σε αρχαία μνημεία. Ή τουλάχιστον ως Φίλιππο και Αλέξανδρο τον ερμηνεύει ο Δημητριάδης στην μετάφραση. Μιλάει για δύο κάστρα. Ναι, δύο κάστρα, δύο βασιλιάδες. Στην αρχή της περιγραφής των Γιαννιτσών. Και επίσης η τοπική παράδοση εδώ πέρα, τον Ευλογιά Τσελεπίδη, παρόλο που ήταν ένας πολέμαχος και όλα αυτά, τον έχει τουλάχιστον στην περιοχή της Νάουσας που ξέρω, τον έχει ως πολιτιστικό ήρωα. Τον έχει ως. Τον Ευρενός. Τον Ευρενός, ναι. Δηλαδή είναι ενδιαφέρουσα η πρόσληψη μεταγενέστερη του Ευρενός από την περιοχή ή από τον ίδιο τον, νομίζω, από τον ίδιο τον Ευλογιά Τσελεπίδη, σε σχέση με τον Αλέξανδρο και τον Φίλιππο. Ναι, πρέπει να.
Δυστυχώς η μετάφραση του Ευκλία Τσελεμπή υποφέρει. Η μετάφραση του Δημητριάδη, όπως και στη συνέχεια η μετάφραση του Δημήτρη του Λουπέ, έγινε από μια τουρκική λογοκριμένη έκδοση, όχι του θεωρούμενου σήμερα ως αυτόγραφου χειρογράφου, το οποίο επίσης η έκδοση στα τουρκικά δεν είναι κριτική. Έχει δηλαδή, δεν είναι αυτό που θα θέλαμε φιλολογικά, δηλαδή την απόλυτη κριτική έκδοση. Ας πούμε, η μετάφραση του Λούπη παραλείπει σχεδόν 100 σελίδες από το κεφάλαιο για τον κριτικό πόλεμο. 100 σελίδες, δεν μιλάμε για 2 σελίδες, μιλάμε για 100 σελίδες. Δηλαδή, λείπει σχεδόν το μισό, πάνω από το μισό κεφάλαιο για τον κριτικό πόλεμο. Και στη συνέχεια πρέπει κανείς να δει την ποιότητα των... θέλω να πω, τα χειρόγραφα δεν έχουμε καλές και επιστημονικά ορθές κριτικές εκδόσεις, και αυτό είναι ένα πρόβλημα και στην τουρκική και στην ελληνική ιστοριογραφία. Ο Ευκλειάς για κάθε πόλη της οποίας γράφει το εγκόμιο Απόλλωο γράφει, έχει μια μυθολογική ιστορία. Ο Φίλιππος είναι ένας από τους Φεϊλέκος, είναι ένας από τους αρχαίους φιλοσόφους τους οποίους αναφέρει και συνδέει με διάφορες πόλεις, με την Καβάλα και την ίδια την Αθήνα, νομίζω και την Λακεδαίμονα στη Σπάρτη. Έχει διαφορετικές υπόψεις. Χρειαζόμαστε μια ειδικότερη μελέτη για το πώς. Εγώ μια προκαταρκτική παρατήρηση κάνω διαβάζοντας το πρωτότυπο κείμενο για την πρόσληψη της αρχαιότητας στο έργο του Ευκλία Τσελεμπή. Πρέπει κάποιος να κάνει μια τέτοια δουλειά, η οποία νομίζω ότι είναι πολύ γόνιμη. Ξαναλέω, συνήθως θεωρούμε ότι Τούρκοι είναι μορφωμένοι Οθωμανοί Κωνσταντινουπολίτες, οι οποίοι χάρη της Ισλαμικής παράδοσης έχουν πολύ καλή πρόσβαση στην γνώση της αρχαιότητας, έστω παραποιημένη, σε σχέση με αυτή που ήξεραν που είχαν οι αγροτικοί πληθυσμοί στα χωριά εδώ στην ίδια περιοχή. Οπότε με αυτή την έννοια, δεν το θυμάμαι το συγκεκριμένο χωρίο για να απαντήσω πιο συγκεκριμένα στη μετάφραση του Δημητριάδη, αλλά αν ισχύει με αυτή την επιφύλαξη, θα πρέπει να συσχετιστεί με αυτό. Και ευχαριστώ για την παρατήρηση, όπως και για όλες τις παρατηρήσεις. Άλλη ερώτηση. Να ευχαριστήσουμε και πάλι τον Ηλία, να ευχαριστήσουμε όλους σας που ήρθατε.